Για να κάνουμε μια προεξοχή πάνω σε μια γραμμή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα εργαλείο που λέγεται Sweep, το οποίο μας επιτρέπει σε ένα αντικείμενο δυσδιάστατο να προεξέχει πάνω σε μια σύνθετη γραμμή. Για να δούμε πώς λειτουργεί η επιλογή Path, έχουμε σχεδιάσει το περίγραμμα του σχήματος, το οποίο θέλουμε να εμφανίζεται σε προεξοχή, και κατόπιν θα σχεδιάσουμε τη γραμμή που θα χρησιμοποιήσουμε ώστε το περίγραμμα να προεξέχει. Θα κάνουμε κλικ στο εργαλείο Sweep από το αιωρούμενο μενού Extrude στον πίνακα Modeling. Στη φράση Select Object to Sweep επιλέγουμε το περίγραμμα. Είναι μια κλειστή polyline και θα πατήσουμε Enter. Στη φράση Select Sweep Path or Alignment κλπ. Θα επιλέξουμε τη γραμμή και έτσι πλέον δημιουργείται ας πούμε μια κρικίδα και μπορούμε να δούμε καλύτερα αφαιρώντας το πλέγμα από την οθόνη μας, πατώντας από τη γραμμή κατάστασης αυτό το εργαλείο και βλέπουμε αυτό το αποτέλεσμα. Τώρα θα κάνουμε ανέρεση της κίνησής μας αυτής, πατώντας εδώ πάνω. Μπορούμε να κάνουμε αυτή τη γραμμή, το οποίο είναι το path, η διαδρομή, επιλέγοντας αυτό το σχήμα, τον κύκλο. Πρώτα επιλέγουμε το sweep, επιλέγουμε τον κύκλο, πατάμε enter και επιλέγουμε τη διαδρομή. Θα κάνουμε ανέρεση, να δούμε ότι αυτό λειτουργεί και σε έναν τόξο. Επιλέγουμε το sweep, το σχήμα που θέλουμε, enter, το τόξο. Θα κάνουμε ανέρεση, να δούμε πώς λειτουργεί και με το κύκλο, enter.